Παρά τα ό,τι κάνεις είναι θέμα πιο επίκαιρο από αυτό που έλεγε πως είναι το καλύτερο. Είναι το κόσμο που σε έκανε να χάσεις αντιδράσεις. Ζήκες του τώρα δεν υπολογίζω. Βρίζω και προσιλητίζω κάθε τι που είναι κουτό. Μάθε πως το πάτησα κι ακόμα σε πατώ. Σε κρατώ εκεί που ήσουν κι ακόμα παρακάτω. Από ό,τι μας προσέφερες ήτανε μου. Πάρτο να το δεις. Να την γράψεις για να βγάλει δύση. Με αυτές που δεν γουστάρετε όλοι εσείς. Με μισείς σε μισό λεπτό θυμίσισα κι εγώ. Ανάθυμα και αν κατάλαβες τι εννοώ. Είσαι εδώ. Σε ρωτώ ξαναρωτώ ποιος είναι ο ρόλος σου. Εγώ είμαι απέναντι.